Και από την καρδιά του δάσου στην καρδιά του κήπου. Του βοτανικού κήπου νεοχωρίου που περιλαμβάνει θαμνότοπους, οικοσυστήματα της περιοχής, φυτόρια με φλαμουριά και έλατο, υγρότοπους, αρωματικά και καλοπιστικά φυτά και αξίζει επίσκεψης και ξενάγησης από τον κύριο Γιώργο Καραντώνη. Με την καινούργια λειτουργία του κήπου, πλέον ο κήπος λειτουργεί καθημερινά, είναι επισκέψιμος για όλο το κοινό, έτσι, είτε είναι οργανωμένες ομάδες, είτε είναι γκρουπ οικογενειακά. Μπορούν να επισκεφτούν τον χώρο, να ξεναγηθούν. Έχουμε φτιάξει ένα ηλεκτρονικό σύστημα περιήγησης, το οποίο περιλαμβάνει ψηφιακό κωδικό. Μπορεί οποιοδήποτε θέλει να έρθει να πάρει ένα κωδικό, ακόμα και εγώ να μην βρίσκομαι εδώ, γιατί όπως βλέπετε η συντήρηση απαιτεί πολύ χρόνο. Οπότε δεν είμαι ανά πάσα ώρα και στιγμή στην είσοδο να καλωσορίσω τον οποιονδήποτε επισκέπτη. Οπότε έχουμε ετοιμάσει ηλεκτρονικά συστήματα περιήγησης. Παίρνει τον ψηφιακό κωδικό, περιηγείται μόνος του και εννοείται ότι είμαι στη διάθεση για απορίες ή ερωτήσεις στον καθένα. Πόσα είδη δέντρων, φυτών, θάμνων υπάρχουν εδώ? Ο κήπος περιλαμβάνει 280 είδη φυτών, όπως σας είπα είναι και ενδυμικά και επιγενή. Πολλά βέβαια από αυτά κάθε χρόνο χρειάζονται νέα τοποθέτηση. Γι' αυτό και έχουμε δημιουργήσει ένα μικρό θερμοκήπιο για να μπορούμε και να τα πολλαπλασιάσουμε και να τα σώζουμε από το βαρύ χειμώνα. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον στον κήπο. Υπάρχει ένας ειδικός χώρος για βότανα, για τα οποία είστε γνώστοι. Σε εμάς μας καλοϋποδεχτήκατε προσφέροντάς μας και ένα τσάι ζεστό με βότανα που δεν ξέρω τι ακριβώς ήταν μέσα, αλλά όμως χωμύριζε. Και θέλω να μου πείτε για την καλλιέργεια που γίνεται εδώ και για το τι μπορούμε να βρούμε στην είσοδο του βοτανικού από εσάς, από τα χέρια σας όλα. Ο βοτανικός κήπος φημίζεται και έξω και το όνομα για τα βότανα που έχει. Βέβαια βότανα μπορούμε να εννοούμε όλη τη διαδικασία, όλα αυτά που μπορούμε να πάρουμε από ένα φυτό, τα οποία όμως έχουν και κάποια χρήση. Οπότε κάποια βότανα συλλέγουμε τους καρπούς, από κάποια βότανα συλλέγουμε τα φύλλα και όλα αυτά, κάποια είναι τα άνθη, έχουν κάποιες ιδιότητες. Αυτά βέβαια μετά από μελέτες έχουν εμπλουτιστεί γνώσεις πάνω στη βοτανική θεραπεία. Είναι μια εναλλακτική θεραπεία που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει για να ωφεληθεί σε πολλές παθήσεις. Έτσι. Πολλά από τα βότανα μπορούμε να τα βρούμε στον κήπο εδώ πέρα, να τα περπατήσουμε, να τα μυρίσουμε, να τα μάθουμε. Έτσι. Και αυτό είναι και ένα από τα συν που μπορεί να κάνει ένας επισκέπτης, δηλαδή να ενημερωθεί πάνω από τα βότανα, εκτός από το να τα δει, να ενημερωθεί και για τις χρήσεις τους. Τα μικρά παιδιά εδώ βρίσκουν τη χαρά τους, νιώθουν ότι ανακαλύπτουν έναν καινούριο κόσμο μέσα στη φύση. Ναι, και για τα παιδιά είναι πολύ ενδιαφέρον και ο μεγάλος γίνεται ένα με το παιδί. Γιατί όπως το παιδί χαίρεται μέσα από τη φύση, ειδικά επισκέπτες που μένουν σε ένα αστικό κέντρο, που είναι πιο δύσκολο να δουν τόσο πράσινο συγκεντρωμένο και τόσο διαφορετικά είδη φυτών, μπορούν να καθίσουν. Έχουμε φτιάξει και χώρους με παγκάκια, να κάνουν και ένα πικνίκ, να περάσουν όμορφα μέσα στη φύση, έτσι. Και προσφέρεται για όλες τις εποχές, όπως σας είπα. Απλά κάθε εποχή έχει το δικό της χρώμα και τα δικά της χαρακτηριστικά στο βοτανικό κήπο. Η αγάπη για το